Καλώς ήρθατε σε μια ιστορία που ξεπερνά τα όρια του χρόνου και της πραγματικότητας. Μια ιστορία για ένα σπίτι που δεν είναι απλώς ένα σπίτι, αλλά ένα μέρος όπου ο χρόνος σταμάτησε να κυλά. Ένα σπίτι γεμάτο μυστήριο, σκοτάδι και θλίψη. Αυτή λοιπόν είναι η ιστορία του σπιτιού με τα σπασμένα ρολόγια. Σε ένα μικρό χωριό, κρυμμένο βαθιά μέσα σε πυκνά και σκοτεινά δάση, υπήρχε ένα σπίτι όπου οι κάτοικοι αποφεύγανε. Αυτό το σπίτι ήταν το σπίτι της οικογένειας Καραμίχα. Μια οικογένεια που ζούσε εκεί για πολλά χρόνια, αγαπημένη και ευτυχισμένη, μέχρι τη νύχτα που όλα άλλαξαν. Ο πατέρας της οικογένειας ήταν ορολογοποιός, δηλαδή έφτιαχνε ρολόγια, μικρά, μεγάλα, παντού είχε γεμίσει το σπίτι με ρολόγια. Στους τοίχους, στα τραπέζια, στα δωμάτια, το σπίτι ήταν γεμάτο από τον ήχο τους. Ήταν περήφανος για τη δουλειά του και αγαπούσε το χρόνο περισσότερο από οτιδήποτε άλλο. Μια νύχτα, πριν πολλά χρόνια, λίγο πριν τα μεσάνυχτα, όλα τα ρολόγια στο σπίτι άρχισαν να σταματούν. Το τικ-τακ που γεμίζει τα πάντα σταμάτησε ξαφνικά, σαν να έσβησε μια φωτιά. Και τότε, στις 3:13 τα ξημερώματα, η οικογένεια Καραμίχα εξαφανίστηκε χωρίς να αφήσει κανένα ίχνος. Δεν ακούστηκε φωνή, δεν υπήρξε φασαρία, μόνο η απόλυτη σιωπή. Το σπίτι έμεινε εκεί, άδειο, με τα ρολόγια παγωμένα στην ίδια ακριβώς στιγμή. Οι κάτοικοι του χωριού άρχισαν να λένε ιστορίες. Ιστορίες για το πώς το σπίτι έχει παγιδευτεί στο χρόνο. Ότι όποιος μπει εκεί δεν βγαίνει ποτέ ο ίδιος. Λένε πως το σπίτι κρατάει την οικογένεια μέσα σε μία ατελείωτη στιγμή, παγιδευμένη για πάντα. Πέρασαν όμως τα χρόνια και κανένας δεν τόλμησε να μπει στο σπίτι. Μέχρι που ένας νεαρός δημοσιογράφος, ο Γιάννης, αποφάσισε να το κάνει. Ήθελε, βλέπετε, να μάθει την αλήθεια και να δείξει στον κόσμο τι συμβαίνει εκεί. Έτσι λοιπόν μια νύχτα, με την κάμερα και το μικρόφωνο του, πέρασε το κατόφλι του σπιτιού. Το σπίτι τον υποδέχτηκε με ένα παγωμένο αέρα που του τρύπησε το δέρμα. Οι τοίχοι έτριζαν ελαφρά και παντού υπήρχαν ορολόγια. Όλα όμως ήταν σταματημένα στις 3:13. Καθώς προχωρούσε, άκουσε ξαφνικά το μακρόσυρτο τικ-τακ ενός ρολογιού να αρχίζει και πάλι. Κοίταξε προς το σαλόνι και το ρολόι εκεί έδειχνε 3:12. Μετά 3:13 και ξαφνικά όλα τα ρολόγια άρχισαν να χτυπούν μαζί, δυνατά, σαν ένα τρελό παλμό που έσπαγε τη σιωπή. Ταυτόχρονα άκουσε ψιθύρους, φωνές σαν από μακριά που φώναζαν, ζητούσαν βοήθεια, ήταν λες και έρχονταν από μια άλλη διάσταση. Μέσα στο σκοτάδι μια μορφή άρχισε να παίρνει σχήμα. Μια γυναίκα με άδεια, θλιμμένα μάτια. Ήταν η μητέρα της οικογένειας, παγιδευμένη ανάμεσα σε αυτόν τον παγωμένο χρόνο.
«Μην προσπαθείς να καταλάβεις», ψιθύρισε μια φωνή γεμάτη πόνο. «Εδώ ο χρόνος δεν κυλάει πια. Είμαστε παγιδευμένοι και περιμένουμε κάποιον να μας ελευθερώσει». Ο Γιάννης ένιωσε το κρύο να γίνεται πιο έντονο και προσπάθησε να φύγει. Αλλά το σπίτι είχε αλλάξει. Οι πόρτες που ήξερε είχαν εξαφανιστεί. Το μονοπάτι προς την έξοδο ήταν πλέον κλειστό. Ήταν φυλακισμένος σε μια λούπα χρόνου, όπου οι στιγμές επαναλαμβάνονται ξανά και ξανά, χωρίς κανένα τέλος. Η μορφή της γυναίκας εμφανιζόταν ξανά και ξανά, κάθε φορά με την ίδια θλίψη, με το ίδιο αίτημα. Ήθελε λύτρωση. Τα ρολόγια χτυπούσαν αδιάκοπα. Οι τοίχοι στενάζουν, σαν να αναστενάζουν από πόνο, και το σπίτι ζωντανεύει, κρατώντας παγιδευμένους όσους τολμούν να μπουν. Από τότε κανείς δεν ξαναείδε το Γιάννη. Το σπίτι όμως μένει εκεί, κρυμμένο βαθιά στο δάσος, με τα ρολόγια του να δείχνουν πάντα 3 και 13. Και λένε πως αν τολμήσεις να περάσεις από εκεί τα μεσάνυχτα, θα ακούσεις το ατελείωτο τικ-τακ, τικ-τακ. Και ίσως, ποιος ξέρει, να παγιδευτείς και εσύ μέσα στο σπίτι με τα σπασμένα ρολόγια. Εσύ θα τολμούσες? Τι θα έκανες αν βρισκόσουν παγιδευμένος ή παγιδευμένη σε μια στιγμή που δεν τελειώνει ποτέ?